Αυτός ο τρόπος σύνδεσης εφαρμόζεται όταν ο λέβητας πετρελαίου βρίσκεται μακριά ή έχουμε διαμέρισμα με αυτονομία σε πολυκατοικία. Σε αυτή την περίπτωση η σύνδεση γίνεται μέσα στο συλλέκτη του καλοριφέρ που βρίσκεται συνήθως στο hall ή έξω ή και μέσα στο διαμέρισμα. Τοποθετούμε μια 2 διηλεκτροβάνα μαζί με ένα κυκλοφορητή στην παροχή εξαγωγής του τζακιού κοντά στο τζάκι ή ακόμα και κοντά στο συλλέκτη. Και κάνουμε τη σύνδεση στην προσαγωγή του συλλέκτη προς το διαμέρισμα, καθιστώντας την εγκατάσταση του διαμερίσματος διπλής και αυτόματης επιλογής. Όταν ανάβουμε φωτιά στα ξύλα του τζακιού και η θερμοκρασία του νερού ανεβαίνει στους 40 βαθμούς, ο ευαπτιζόμενος θερμοστάτης δίνει εντολή στην 2 διηλεκτροβάνα και στον κυκλοφορητή να στείλουν ζεστό νερό στα θερματικά σώματα και στο boiler, με το αποδυτό αποτέλεσμα να έχουμε ομοιόμορφη θερμοκρασία σε όλους τους χώρους με φθηνή ενέργεια. Όταν η φωτιά χαμηλώσει και η θερμοκρασία νερού είναι κάτω από τους 40 βαθμούς, το τζάκι Nuovo Camino απενεργοποιείται. Και αν θέλουμε, μπορούμε να ανάψουμε το θερμοστάτη του καυστήρα πετρελαίου χωρίς άλλες ενέργειες, παραδείγματος χάρη ανοιγόκλιμα βανών.